Παρθένα Μαρία, η ευσεβία μου είναι γνωστή, εκκλησιάζομαι και κοινωνώ. Παρθένα Μαρία, η αγνότητα μου στη ψυχή είναι παράδειγμα για τους πιστούς. Μα πως Παναγία, πως για αυτούς χορεύει ωραία, το κορμί της πως πετάει φωτιές. Τη νιώθω, τη βλέπω, ο ήλιος στα μαλλιά της δει και χάνω τα μυαλά μου ο λογικός. Σκοτάδι κι ανάβει ο πόθος μου μορμί, σημάδι του άδει σαν χάδι στο κορμί. Μα είμαι αθώος, δε φταίω εγώ, φταίει η τσιγκάνα, αυτή η φωτιά είναι θα καώ. Δε φταίω εγώ που ο δυνατός είναι ο διάβολος και όχι ο Θεός. Παρθένα Μαρία, τη μάγισσα ετούτη εδώ, μην την αφήνεις τις ψυχές να καίει. Τη λένε Εσμεράλδα, την κόλαση να πάει να βρει, αλλιώς μόνο για μένα να αναπνέει. Δικαστή Φρόλο, η τσιγκάνα το έσκασε. Τι? Δεν είναι πουθενά στην εκκλησία. Έφυγε. Μα πώς? Δεν πειράζει. Φύγε ηλίθιε. Θα τη βρω εγώ, έστω κι αν χρειαστεί να κάψω ολόκληρο το Παρίσι. Σκοτάδι του άδει, τσιγκάνικη καρδιά, απόψε το βράδυ θα ανάψω πυρκαγιά. Ο Θεός μαζί της ή θα υποκύψει ή θα την πετάξει.